Θα σας κάνω μια μικρή ξενάγηση. Εδώ βλέπετε τα υπέροχα σχέδια της Δάφνης. Προχωράμε στο μικρό καθιστικό μας. Εδώ συνηθίζουμε να παίρνουμε το πρωινό μας, να κάνουμε τις βαθιστόχαστες συζητήσεις μας όλοι μαζί παρέα για να λύσουμε τα προβλήματά μας. Συνεχίζουμε στους μεγάλους πάγκους εργασίας, οι ραπτομηχανές μας. Εδώ κανονικά θα έπρεπε να υπάρχει κάποια κουζίνα. Εδώ τουλάχιστον κάνω ότι πηγαίνω στην κουζίνα, αλλά κουζίνα δεν υπάρχει. Και προχωράμε προς τα πίσω, στο σχεδιαστήριο, τα σχέδιά μου, το γραφείο μου και συνεχίζουμε στο κυρίως καθιστικό του χώρου και συνεχίζουμε τη βόλτα μας σε αυτόν τον ενιαίο χώρο και πηγαίνουμε στην κρεβατοκάμαρα. Η κρεβατοκάμαρα είναι μια απλή κρεβατοκάμαρα που φιλοξενεί μέσα και το παιδικό δωμάτιο. Είναι 2 σε 1. Και προχωράμε και στην κούνια του παιδιού. Και τι δεν έχουμε? Μπάνιο. Αυτά τα λίγα.